μάθαμε ότι έχετε πολλές κουφάλες. Τρίπλες είναι. Άμα αγγλώνει και πώς πάνε. Τι ακριβώς είναι αυτές οι κουφάλες? Μάλιστα. Δεν έχεις βρει ακόμα να κουφάλες σε δηλαδή. Έχεις βρει. Πρώτα απ' όλα σας χάρισε κανείς να έρθετε ή από μόνοι σας ήρθατε? Γιατί τις κουφάλες μας και τις τρίπλες μας δεν ξέρουμε να τις καλύπτουμε, γι' αυτό. Αυτός εκεί φταίει. Ποιος? Ο Ιακώβης. Ο Ιακώβης δεν έχει καμία σχέση με τα μεστά. Με τα μεστά δεν έχει καμία σχέση. Πού είναι ο Ιακώβης? Αυτός εδώ. Καλά, εσύ είναι παραγγελμένη. Φέρνεις ξένους για να βουλώσουν τις τρύπες στο μεζόνιο. Είσαι στα καλά σου να δω. Εσύ δεν μπορείς. Εμείς τι κάνουμε? Εδώ τους πολυβόλων. Γαζόντινο. Λοιπόν, ενοχιάπαντες. Τι θες? Είμαστε από το κίνημα, δεν πληρώνουμε. Εδώ θα πληρώσετε. Εδώ κίνημα δεν πληρώνει, δεν υπάρχει. Λοιπόν, Τσαμπατζίδες, πληρώνετε ό,τι θέλετε, όσα θέλετε, άμα θέλετε, δεν θέλετε. Για να πιείτε και μια σώμα και να κάνετε και ένα χορό. προτιμούμε... Τιμωρία προτιμάτε. Κάβαλε. Αφού προτιμάτε τιμωρία. Λοιπόν, ευχαριστούμε παιδιά και του χρόνου. Να είστε κάθε χρόνο εδώ πέρα. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Από δίπλα και κέρασμα. Σταματίας Εζένια. Α,